Λοιπόν, η Ελευθερία τότε ήταν φοιτήτρια βιολογίας λόγω μιας ασθένειας που την κατέστησε παραπληκτική από την αρχή της ζωής της. Δεν μπορούσε να αναπτυχθεί σωστά όπως οι υπόλοιποι. Οπότε όταν κάναμε αυτή την ανάπτυξη στις 5 Οκτωβρίου του 2020, η Ελευθερία φοιτούσε σαν φοιτήτρια βιολογίας στο τμήμα βιολογίας του Αμυντικά. Κάποια στιγμή, όσο ήμουνα στη Δράμα και ήμουν από την ίδια πόλη, από την πόλη της Δράμας, μου ανέφερε ότι θα ήθελε να ανέβει κάποια στιγμή στον Όλυμπο, αλλά λόγω της ιδιαιτερότητάς της δεν θα μπορούσε να το καταφέρει αυτό μόνη της. Επομένως, εκεί γεννήθηκε η ιδέα το να την πάρω στην πλάτη μου και να ανέβουμε μαζί στην κορυφή της Ελλάδας. Αποτελεί και μια πολύ μεγάλη ευθύνη. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή ήταν μια συμβολική πράξη, σίγουρα τα αρνητικά και σκέψεις είναι πολύ λιγότερο από τις θετικές. Αλλά την ευθύνη την έχουμε όλοι οι άνθρωποι, ο καθένας με το δικό του μερίδιο σε καθημερινά πράγματα, για να κάνουμε τη ζωή αυτών των ανθρώπων όσο πιο βιώσιμη και πιο εύκολη γίνεται.